Άλλο ένα Happy Traveler ξεκινάει από τη Ρόδο αυτή τη φορά. Αλλά δεν θα μείνουμε στη Ρόδο σε αυτό το ταξίδι μας. Θα μπούμε σε αυτό το πλοίο και θα πάμε στο ακριτικό Καστελόριζο. Πάμε για Happy Traveler στο Καστελόριζο. Η Δωδεκάνησος Seaways είναι ακτοπλοϊκή εταιρεία με έδρα εδώ στη Ρόδο που ενώνει με τα 3 πλοία της όλα τα μικρά κρητικά νησιά της Δωδεκανήσου. Έχει ένα μεγάλο οχηματαγωγό που φεύγει από το κεντρικό λιμάνι της Ρόδου και έχει και 2 καταμαράν που φεύγουν από εδώ, από αυτή εδώ τη μαρίνα που λέγεται Λιμάνι Κολώνα. Πηγαίνουν σε 18 διαφορετικά νησιά, κοιτάξτε εδώ. Καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Τι κάνετε? Πολύ καλά, εσείς? Ωραία, ωραία, πάμε. Το μεγάλο πλεονέκτημα είναι ότι αυτό το καταμαράν πάει γρήγορα. Ενώ το πλοίο της γραμμής χρειάζεται ένα κοντά 5ωρο για να φτάσει από Ρόδο Καστελόριζο, αυτό το καταμαράν θέλει λιγότερο από 3 ώρες. Και ναι, παρότι είναι καταμαράν και είναι σχετικά μικρό, έχει χώρο και για αυτοκίνητα. Εμείς πάμε με το αυτοκίνητο που νοικιάσαμε εδώ από τη Ρόδο. Ήρθαμε αεροπορικός από Θεσσαλονίκη, νοικιάσαμε αυτοκίνητο και έτσι μπορείς, έχοντας αβάσει τη Ρόδο με αυτόν τον τρόπο, να έρθεις και να εξερευνήσεις και τη Ρόδο αλλά και τα γύρω νησιά. 8.30 φεύγουμε από Ρόδο, 11 και 10 θα είμαστε Καστελόριζο. Είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Αποχαιρετήσαμε τη Ρόδο και σε κάτι παραπάνω από 2,5 ώρες θα είμαστε Καστελόριζο. Πηγαίνουμε ανατολικά, στην άκρη της Ελλάδας. Αυτό είναι το μέσα του πλοίου, έχει αυτό το πάνω σαλόνι, έχει και ένα πολύ μεγαλύτερο κάτω και μπορείς αν θέλεις να πας και στην μπροστινή πλευρά που φυσάει πολύ. Πάμε μία. Φτάσαμε! Είμαστε Καστελόριζο! Είμαστε σε μία ακόμα άκρη της Ελλάδας. Το πλοίο μας θα μείνει εδώ όλη τη μέρα και θα φύγει στις 4 το απόγευμα. Και με αυτόν τον τρόπο μπορείς να έρθεις ημερήσια εκδρομή, να κάνεις μια βόλτα όλη τη μέρα και να φύγεις το απόγευμα πίσω για Ρόδο. Εδώ δένουν τα βαρκάκια τα τουριστικά που έρχονται απέναντι από το Κάσι της Τουρκίας, ημερήσιες εκδρομές. Και εδώ ο κόσμος που έρχεται περνάει έλεγχο διαβατηρίων. Με το που φτάνουμε, το πρώτο πράγμα που βλέπουμε απέναντι είναι το μνημείο των Πεσόντων. Γενικά το Καστελόριζο είναι τόπος με πολύ πλούσια ιστορία που θα προσπαθήσουμε όσο μπορούμε να σας παρουσιάσουμε σε αυτό το Happy Traveler. Καστελόριζο ή αλλιώς επίσημα Μεγίστη. Λέγεται και Καστελόριζο και Μεγίστη. Είναι το μεγαλύτερο νησί του συμπλέγματος Μεγίστης ή Καστελορίζου που συνολικά έχει 14 νησιά, 3 μεγάλα, Καστελόριζο, Ρο και Στρογγύλι και άλλα 11 μικρότερα. Και το Καστελόριζο ή Μεγίστη είναι το μεγαλύτερο με συνολική έκταση 9,1 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Ενώ το συνολικό μήκος ακτών γύρω-γύρω είναι κάτι λιγότερο από 20 χιλιόμετρα. Το ψηλότερο σημείο του νησιού είναι στα 273 μέτρα και επίσημα ο μόνιμος πληθυσμός είναι κάτι λιγότερο από 600 άτομα. Εδώ είμαστε στο λιμάνι, στο βασικό, κεντρικό και μοναδικό οικισμό στο νησί που λέγεται Καστελόριζο ή Μεγίστη και εδώ είναι και η έδρα του Δήμου Μεγίστης. Το Καστελόριζο απέχει 72 ναυτικά μίλια από τη Ρόδο και 150 ναυτικά μίλια από την Κύπρο. Ενώ από τις ακτές της Τουρκίας εδώ απέναντι δεν απέχει ούτε 1,5 ναυτικό μίλι, περίπου 2 χιλιόμετρα. Λοιπόν, πάμε πρώτα να δούμε αυτή εδώ τη Χερσόνησο, στην κορυφή της οποίας είναι το κάστρο, το Καστέλο. Ήρθαμε στη μία πλευρά της εισόδου του λιμανιού, στην άκρη, που βρίσκεται ο φάρος. Ένας απλός μικρός ηλεκτρικός φάρος που είναι πάνω σε ένα πολυγωνικό κτίριο, εδώ στο καλύτερο σημείο, που είναι καφέ μπαρ. Έχει τραπεζάκια, έχει εξαπλώσεις γιατί μπορείς να βουτήξεις να κάνεις μπάνιο από εδώ και λειτουργεί όλη τη μέρα και το βράδυ σαν μπαράκι. Αυτό εκεί απέναντι, στην άλλη πλευρά της εισόδου του λιμανιού, είναι το ξενοδοχείο μας. Αυτό είναι το σύμβολο του νησιού, το σύμβολο της Μεγίστης. Συμβολίζει την πίστη, την ελπίδα και την αγάπη και είναι αφιερωμένο σε όλους τους ένδοξους ναυτικούς που δόξασαν αυτό το νησί.
Ο οικισμός του Καστελορίζου έχει ανακηρυχθεί παραδοσιακός και αυτό που τον χαρακτηρίζει είναι αυτά τα πολύ ιδιαίτερα πανέμορφα αρχοντικά, τα οποία έχουν πολλά διαφορετικά χρώματα και κάνουν το σκηνικό πανέμορφο. Σχεδόν όλα είναι σε πολύ καλή κατάσταση, ανακαινισμένα. Αν εξαιρέσεις το χρώμα, ότι έχουν διαφορετικό χρώμα το ένα από το άλλο, γενικά έχουν πάνω κάτω την ίδια ακριβώς αρχιτεκτονική. Αυτά τα όμορφα μπαλκονάκια, αυτές τις υπέροχες πόρτες, τα παράθυρα, είναι διόροφα, τριόροφα και γενικά ομορφαίνουν το τοπίο και δίνουν στον Καστελόριζο αυτή τη χαρακτηριστική του αρχιτεκτονική ταυτότητα. Το όνομα Καστελόριζο πρακτικά προέρχεται από εκείνο εκεί το κάστρο. Είναι το Καστέλο Ρώσο, το κόκκινο κάστρο. Και αν και κάπου μπορεί να αναφερθεί ότι είναι παράφραση το Καστελόριζο του Καστέλο Ρώσο, η ακριβής προέλευση του ονόματος είναι Καστέλο, δηλαδή το κάστρο, και ρίζα, η ρίζα, και αυτό επειδή το όνομα δόθηκε ως το μέρος όπου τα σπίτια είναι χτισμένα στη ρίζα του βουνού όπου βρίσκεται το καστέλο. Δηλαδή στη ρίζα του κάστρου. Στη ρίζα του καστέλου, Καστελόριζο. Το ιστορικό αυτό τζαμί βρίσκεται εδώ από την εποχή της τουρκοκρατίας. Κατασκευάστηκε το 1758. Μέσα μπορείς να δεις μια μικρή ιστορική συλλογή. Λοιπόν, και τώρα στα γρήγορα να πούμε λίγο τα βασικά της ιστορίας του Καστελόριζου. Ας ξεκινήσουμε λίγο από το 1305 ως το 1450 που ήταν εδώ οι Ιωαννίτες υπότες. Το τάγμα του Αγίου Ιωάννου από την Ιερουσαλήμ είχε την κυριαρχία αυτού του νησιού. Τότε ήταν που χτίστηκε και το καστέλο, το κάστρο στην κορυφή του λόφου, από το οποίο κατά κάποιο τρόπο προήλθε το όνομα Καστελόριζο. Λοιπόν, 1440 έχουμε την καταστροφή του νησιού από Αιγυπτίους. Αργότερα έχουμε την κατάληψη του νησιού από Καταλανούς, βασιλιά Αραγώνα. Το 1480 καταλήφθηκε το νησί από τους Οθωμανούς, αλλά περίπου έτσι 20 χρόνια αργότερα το ξαναπήραν οι Καταλανοί. Μετά το ξαναπήραν οι Οθωμανοί και από το 1522 στο 1912 είχαμε την εποχή της τουρκοκρατίας εδώ στο Καστελόριζο. Το 1821 το Καστελόριζο συμμετείχε στην Επανάσταση, αλλά μετά το 1830 όταν ιδρύθηκε το πρώτο ελληνικό κράτος, δυστυχώς το Καστελόριζο, γενικά τα Δωδεκάνησα, δεν συμπεριελήφθησαν στο ελληνικό κράτος, κάτι που δυσαρέστησε πάρα πολύ τους κατοίκους εδώ. Την 1η Μαρτίου του 1913 οι Καστελορίζοι επαναστάτησαν κατά των Τούρκων και 2 χρόνια μετά, το 1915, ξεκίνησε η γαλλική κατοχή του νησιού. Από το 1915 στο 1921 το Καστελόριζο ήταν στα χέρια των Γάλλων. Μετά οι Γάλλοι το έδωσαν ή κατά κάποιο τρόπο το πούλησαν στους Ιταλούς που είχαν τότε και τα υπόλοιπα Δωδεκάνησα. Η Ιταλοκρατία κράτησε από το 1921 ως το 1941. Στο ενδιάμεσο, το 1926, έγινε ένας καταστρεπτικός σεισμός εδώ πέρα στο Καστελόριζο, 8 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ. Ισοπαίδωσε μεγάλο κομμάτι των σπιτιών του νησιού. Το 1941, όταν ξεκίνησε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, το Καστελόριζο καταλήφθηκε από τους Άγγλους. Το 1943 έγιναν γερμανικοί βομβαρδισμοί που κατέστρεψαν αρκετά κτίρια του νησιού, αλλά τη μεγαλύτερη καταστροφή δεν την προκάλεσαν οι Γερμανοί βομβαρδίζοντας το Καστελόριζο, αλλά οι Άγγλοι καίγοντάς το. Και γιατί το έκαψαν? Επειδή εκείνο το διάστημα έφυγαν πολλοί πρόσφυγες, όλοι οι κάτοικοι του νησιού φύγαν από εδώ για να προφυλαχθούν κατά τη διάρκεια του πολέμου και πήγαν κάποιοι απέναντι στην Τουρκία, αλλά οι περισσότεροι πήγανε Αίγυπτο και κάποιοι προς Παλαιστίνη. Τα σπίτια εδώ έμειναν άδεια. Οι Άγγλοι στρατιώτες που ήταν εδώ κάναν πλιάτσικο, ανοίξαν τα σπίτια και κλέψαν τα πάντα από μέσα. Και για να μην φανεί αυτή η καταστροφή που προκάλεσαν, για να μην τους χαλάσει η εικόνα, πριν φύγουν από εδώ, κάψαν όλα τα σπίτια, 1400 σπίτια, για να κρύψουν τα ίχνη τους. 13 Σεπτεμβρίου του 1943 απελευθερώνεται το Καστελόριζο. Μπαίνει εδώ πέρα στο λιμάνι του το αντιτορπιλικό κουντουριό της και ουσιαστικά κάνει το Καστελόριζο το πρώτο ελληνικό έδαφος που απελευθερώνεται στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ήταν 13 Σεπτεμβρίου του 1943. Αργότερα, μεταξύ 1943 και 1945, έγινε ο επαναπατρισμός όλων αυτών που είχαν φύγει κατά τη διάρκεια του πολέμου, γύρισαν πίσω στα σπίτια τους, τα οποία τα βρήκαν, όπως είπαμε, καμένα. Και στις 7 Μαρτίου του 1948, πάρα πολύ σημαντική ημερομηνία, μαζί με τα υπόλοιπα Δωδεκάνησα, το Καστελόριζο ενώνεται με την Ελλάδα.
Αυτό το επιβλητικό κτίριο είναι το αρχαιολογικό μουσείο του Καστελόριζου και τα παλιά τα χρόνια ήταν κομμάτι του κάστρου. Αργότερα όμως, όταν ήρθαν οι Οθωμανοί, ο διοικητής τους το είδε αυτό το μέρος, τι τέλεια θέα έχει και το μετέτρεψε σε σπίτι. Πάμε μια βόλτα και μέσα. Πώς λέγεται? Ψωραδιά. Η Ψωραδιά. Είναι η ψώρα, από τη ψώρα βγαίνει που είχαν τη φυματίωση. Και αυτά τα σπίτια ήταν σαν για καραντίνα και τέτοια. Ναι, ήταν αποθήκες, αλλά και βάζαν εδώ τους λεπρούς. Αυτό εδώ μετά χρησιμοποιηθήκαν και σαν αποθήκες, γι' αυτό και βλέπεις οι τρύπες είναι με βλήματα, μάλλον βαράγανε για αποθήκες για βλήματα και για τέτοια. Έχουμε τα 3 νησάκια, μέχρι εκεί που είναι το ψωμί, ανήκουν εδώ, είναι το Σαν Τζόρτζ. Ο Άγιος Γεώργιος, ναι. Στρογγυλό το πιο μεγάλο. Το ψωμί είναι το μέσα που κάνει σαν ψωμί που φαίνεται, φούρνου. Αυτή εδώ είναι η Ψωραδιά. Απέναντι είναι η αρχαία Λυκία, αυτό είναι το Κάς φυσικά και το Κάς είναι η αρχαία Αντίφυλος. Ναι, Αντίφυλος. Έτσι, μπράβο. Ο Λυκιακός τάφος είναι εδώ, ακριβώς κάτω από το κάστρο. Κυρίως εδώ επάνω μένανε. Ήταν τα χωράφια τους, βάζανε κρασιά, γι' αυτό και υπάρχουν και περίπου στα 45 πατητήρια, έχουν βρεθεί αρχαία πατητήρια 3.000 ετών. Βέβαια υπάρχουν πολλά περισσότερα, τα οποία δεν έχουν γίνει ένας καφές εδώ, από περιπατητές και από αυτά που βρίσκουμε εμείς. Δημήτρη, ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά. Καλή διαμονή, σου εύχομαι. Καλή δουλειά. Και τα λέμε. Καλά ταξίδια. Και να μας ανεβήκαμε πάνω. Φτάσαμε στο κάστρο, στο καστέλο. Το Καστέλο Ρώσο. Με αυτή εδώ την σχετικά απότομη σιδερένια σκάλα ανεβαίνουμε πάνω στο κάστρο. Εδώ κυματίζει και μια υπέροχη μεγάλη ελληνική σημαία. Και είναι ένα μέρος με απίστευτη θέα. Από τη μία μεριά βλέπεις το βασικό κόλπο του λιμανιού και από την άλλη βλέπεις το πίσω κόλπο, το Μαδράκι. Περπατάμε τώρα περιμετρικά κάτω από τον βράχο του κάστρου. Και εδώ συναντάμε έναν πανέμορφο λυκιακό τάφο του 4ου αιώνα π.Χ., ο οποίος είναι λαξευμένος στο βράχο. Και το εξωτερικό του, η είσοδος, αλλά και το εσωτερικό του. Αν θέλετε ποτέ να πάτε στο Καστελόριζο και σας φαίνεται λίγο πολύπλοκη διαδικασία να οργανώσετε ένα τέτοιο ταξίδι, το ταξιδιωτικό γραφείο με το οποίο συνεργαζόμαστε, το Κοσμόραμα, διοργανώνει τους καλοκαιρινούς μήνες εκδρομές που πηγαίνουν Ρόδο, κάποια άλλα νησιά ανάλογα με το πρόγραμμα, αλλά και Καστελόριζο. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο μπορείς και να δεις πολύ όμορφες περιοχές της Ρόδου, αλλά και να επισκεφθείς το ακριτικό Καστελόριζο. Και ναι, με την ευκαιρία να πω, το Κοσμόραμα διοργανώνει εκδρομές στο εξωτερικό, αλλά διοργανώνει και εξαιρετικές εκδρομές και εξορμήσεις και εντός Ελλάδος. Αυτή είναι η παλιά δημοτική αγορά του Καστελόριζου. Εδώ ήταν η ψαραγορά, αλλά πλέον δεν λειτουργεί σαν αγορά, αλλά είναι ένα από τα πιο ιδιαίτερα αξιοθέατα εδώ στο λιμάνι. Καλησπέρα από το ακριτικό Καστελόριζο. Να είστε καλά. Το όνομά σου? Αντώνης. Γεια σου Αντώνη, να είστε καλά. Και εσείς να είστε καλά, να έρχεστε στο νησί μας. Η σημαία του Καστελόριζου. Καστελόριζο από τη μία, Μεγίστη από την άλλη. Την εποχή της ακμής του, στις αρχές του 20ου αιώνα, όταν χτίστηκαν τα περισσότερα από αυτά τα αρχοντικά και ο πληθυσμός εδώ του Καστελόριζου άγγιζε τις 15.000, οι οικογένειες είχαν στον πάνω όροφο το σπίτι τους και στο κάτω το μαγαζί τους. Δηλαδή κάτω ήταν μαγαζί και πάνω σπίτι. Πόσο όμορφα και γραφικά είναι εδώ πέρα. Αυτή η περατζάδα δίπλα στο νερό είναι το κάτι άλλο. Λοιπόν, υπάρχουν άπειρα ταβερνάκια και μαγαζιά εδώ πέρα παράλληλα με το νερό. Κάτσαμε για φαγητό εντελώς δίπλα στη θάλασσα. Πήραμε χωριάτικη σαλάτα, πήραμε χόρτα και το κυρίως μας είναι εντελώς αντισυμβατικό από αυτό που περιμένεις να φας εδώ. Αυτό είναι κατσικάκι κλέφτικο με πατάτες. Να, κάτι που δεν περιμένεις να φας σε ένα τόσο μικροσκοπικό νησί, κι όμως το Καστελόριζο έχει πολλά κατσίκια. Αν κάνεις μια βόλτα στα ενδότερα θα το καταλάβεις με τη μία. Πριν φάμε, απολύμανση χεριών με το αρωματικό μας αντισηπτικό με άρωμα αλόι βέρα. Λουκούμι. Χελώνα!
Μια καρέτα εδώ δίπλα που τρώγαμε. Ήρθε και άραξε. Τις χελώνες αυτές έχουν βγάλει και όνομα, τη λένε Κάφκα. Και αυτός ο γλάρος είναι ο Μάρκος. Ρίξαμε ψαράκι για να φάει η χελώνα, αλλά ήρθε και τα πήρε όλα ο Μάρκος. Είναι ο Σπίθας, ναι. Ο Βουκεφάλαξ και ο Κάφκας. Ωραία. Ο Κάφκας είναι και τραυματίας. Α, ναι. Κάπου έχει χτυπηθεί στην πορεία της ζωής του. Έλα Μαρκό, να τους. Σε λίγο δεν θα μπορεί να πετάει. Από το πολύ φαγητό. Από το πολύ φαγητό. Ήδη έφαγε 2-3 ψάρια. Ανεβήκαμε τώρα από το λιμάνι στην πάνω πλατεία, στο σημείο που βρίσκεται ο Δημοτικός Παιδικός Σταθμός της Μεγίστης, ο μεγάλος επιβλητικός ναός του Αγίου Γεωργίου Σαντραπέ, που χτίστηκε το 1902, καθώς και η Παναγία του Χωραφιού, όπου δίπλα βρίσκεται επίσης και το άγαλμα της Δέσποινας Αχλαδιώτου, γνωστή και ως κυρά της Ρώμη, από τις πιο σημαντικές ιστορικές προσωπικότητες αυτού εδώ του τόπου. Είναι η κυρία που για περίπου 40 χρόνια ύψωνε την ελληνική σημαία στο νησάκι της Ρο, που βρίσκεται εδώ στα δυτικά. Ήταν η μοναδική κάτοικος του νησιού και μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο ήταν η μόνη που έμεινε εδώ πέρα και κάθε πρωί ύψωνε την ελληνική σημαία. Αυτή είναι η Παναγία του Χωραφιού και από πίσω είναι ο Ιερός Ναός Κωνσταντίνου και Ελένης. Εκεί με το ψηλό παλιό καμπαναριό. Γεια σου Φανταζή, χαίρομαι που σε γνωρίζω. Εδώ πόσες εκκλησίες έχουμε? Εδώ έχουμε 4 εκκλησίες συνολικά. Η Παναγία, ο Άγιος Πυραιώνας, από πίσω ο Άγιος Κωνσταντίνος και Ελένης και εδώ είμαστε το Αγίου Γεωργίου Σαντραπέ. Εδώ είναι και δημοτικό σχολείο, όχι μόνο παιδικό σταθμός και νηπιαγωγείο. Αυτός είναι ο Ιερός Ναός Κωνσταντίνου και Ελένης, ίσως πιο σημαντική εκκλησία του νησιού. Και εδώ είναι το σημείο που βρίσκεται και το κανονικό σχολείο του Καστελόριζου, η Σατραπία Αστική Σχολή. Ο Λουκάς και η Νασίζα Σαντραπέ. Ένα ζευγάρι που ήταν ευεργέτες του νησιού, κάνανε τη σχολεία, κάνανε και την εκκλησία, η οποία δεν ολοκληρωθήκε όμως. Και ολοκληρώθηκε πρόσφατα με τον Αθανάση Μαρτίνο. 120 χρόνων σχολείο, άνετα από τα πιο όμορφα σχολεία σε όλη την Ελλάδα. Εδώ έπεσε μια οβίδα 23 Απριλίου του 1917. Οβίδα Ιταλών. Γενικά το νησί μου βαρδίστηκε αρκετές φορές στη διάρκεια της ιστορίας του. Και μια άλλη μεγάλη καταστροφή στο Καστελόριζο ήταν ο μεγάλος σεισμός το 1926, μεγέθους 8 ρίχτερ. Και ήταν και η φωτιά μεγάλη του 1945 που κατέστρεψε ό,τι είχε απομείνει. Είχαν εγκαταστεί πάρα πολλά σπίτια. Αυτή εδώ η σχολή, μετά την ξαναφτιάξανε? Όχι, αυτή δεν νομίζω να πας, ήταν γερή. Αυτή η σχολή και πολλά σπίτια τα οποία, όπως αυτό που είναι το Μουσείο Γρίφων, είχαν πέτρα, δεν καταλάβαν τίποτα και παρέμειναν όρθια. 1989-90 γυρίστηκε εδώ πέρα μια ιταλική ταινία με τίτλο Μετιτερανέο, το οποίο κέρδισε και Όσκαρ καλύτερης ξενόγλωσσης ταινίας. Και είναι ένας από τους λόγους που έγινε πάρα πολύ γνωστό το Καστελόριζο και πολλοί κόσμος ερχόταν για να δει το μέρος που γυρίστηκε η ταινία. Και εδώ σε αυτή εδώ την πλατεία είχε γυριστεί ένα κομμάτι στο τέλος. Πίσω από τον Άγιο Γεώργιο του Σαντραπέ υπάρχει ένα από τα πιο ενδιαφέροντα σημεία που πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφτείτε αν έρθετε στο Καστελόριζο και είναι το Μουσείο των Γρίφων. Όποιος έχετε εδώ, γίνεται μια ξυνάγηση μιας ώρας. Δείχνω όλα τα είδη γρίφων, από οπτασίες και οψιδεσίσεις μέχρι εταιριαστική γρίφη, διασυνδεμένη, ακολουθιακή όπως τη λύπη και εδώ που υπάρχουν πάρα πολλοί, ανοιγόμενοι γρίφοι όπως εδώ τα σπιτάκια, ξέρω, οι κλειδαριές, διασυνδεμένοι, αναδιπλώμενοι, εξαφανιζόμενοι, υπάρχουν διαφόρων. Και τα μαγικά τρίκ είναι γρίφοι, να ξέρεις. Ο Πανταζής παίζει να είναι και ο σύγχρονος Πυθαγόρας της Ελλάδας. Πολύ μπροστά το μυαλό του. Συνολικά στο μουσείο έχει κοντά στους 4.000 γρίφους, από τους οποίους οι 700 είναι δικής του έμπνευσης και παραγωγής. Και αξίζει να αναφέρουμε ότι μια φορά το χρόνο διοργανώνει στο Καστελόριζο το φεστιβάλ Γρίφων. Στο κανάλι μας στο YouTube θα ανεβάσουμε ένα βίντεο με ολόκληρη την ξενάγηση που μας έκανε ο Πανταζής στο Μουσείο Γρίφων. Αξίζει να το δείτε. Διάλειμμα να φάμε κάτι νόστιμο και υγιεινό. Ένα μιλαράκι, αγαπημένο ελληνικό μιλαράκι από τη Ζαγορά του Πηλίου. Τραγανό, ζουμερό και πεντανόστιμο όπως πρέπει να είναι ένα μήλο.
Φεύγουμε τώρα από τον οικισμό και πάμε να ανέβουμε πάνω στο βουνό να φτάσουμε στο μοναστήρι του Αγίου Γεωργίου. Υπάρχει τρόπος να πας και με τα πόδια, μονοπάτι, που ανεβαίνει 400 σκαλιά και μετά περπατάς λίγο ακόμα και φτάνεις εκεί. Αλλά υπάρχει και δρόμος που πηγαίνει γύρω-γύρω, περνάει από το αεροδρόμιο και φτάνει στο μοναστήρι. Εμείς θα πάμε τώρα με το αυτοκίνητο. Αλλά κάποια στιγμή, συνέχεια της διαμονής μας εδώ, θα ανέβουμε και αυτά τα 400 σκαλιά. Στο κέντρο περίπου του νησιού βρίσκεται το αεροδρόμιο του Καστελορίζου. Και αυτό σημαίνει ότι αν θέλετε στο Καστελόριζο μπορείτε να έρθετε με αεροπλάνο. Υπάρχει πτήση της Ολυμπιακής από Ρόδο Καστελόριζο. Δηλαδή, αν θέλετε να έρθετε από Αθήνα Καστελόριζο με αεροπλάνο, αλλάζετε στη Ρόδο και συνεχίζετε και προσγειώνεστε εδώ. Ο μόνος ασφαλτοστρωμένος δρόμος είναι αυτός που πηγαίνει από το λιμάνι στο αεροδρόμιο. Και υπάρχει ένας ακόμα μικρότερος που συνεχίζει από το αεροδρόμιο και πηγαίνει μέχρι το μοναστήρι του Αγίου Γεωργίου. Από εκεί πάμε τώρα. Είναι εντελώς σαν κάστρο αυτό το μοναστήρι. Αυτή λοιπόν είναι η Μονή Αγίου Γεωργίου του Βουνού, στο οποίο υπάρχει και υπόγεια κρύπτη του Αγίου Χαραλάμπου του 18ου αιώνα. Πάμε μέσα στο μοναστήρι. Πριν φτιαχτεί το μοναστήρι όπως το βλέπουμε σήμερα, υπήρχε απλώς η εκκλησία του Αγίου Γεωργίου εδώ πέρα. Και στο σημείο που βρίσκεται η εκκλησία του Αγίου Γεωργίου υπήρχε παλαιότερα άλλη βυζαντινή εκκλησία. Και λένε ότι πάλι στη θέση που βρισκόταν η βυζαντινή εκκλησία υπήρχε και αρχαίος ελληνικός ναός. Το ξυλόγλυπτο τέμπλο, και αυτό είναι του 18ου αιώνα. Και η οροφή είναι πολύ ιδιαίτερης αρχιτεκτονικής. Θυμίζει λίγο καθολικούς ναούς από Ιταλία, Γερμανία. Και εδώ μέσα από το ναό υπάρχει ένα άνοιγμα που πάει κάτω υπόγεια, σε κατακόμβες, σε κρύπτη. Είναι η κρύπτη του Αγίου Χαραλάμπους. Και εδώ έχουμε μια απεικόνιση πως είναι η κρύπτη μέσα. Υπάρχουν διάφοροι μύθοι και ιστορίες που συνδέονται με αυτή εδώ την κρύπτη. Για παράδειγμα, υπάρχει μια ιστορία ενός μοναχού που κρυβόταν σε αυτή εδώ την κρύπτη στον πόλεμο και δεν τον βρίσκανε. Και εδώ από κάτω υπάρχει και πηγάδι με νερό. Πολύ ενδιαφέρον μέρος. Πάμε τώρα πάλι έξω στο φως. Αυτός είναι ο πλάτανος του οποίου τις ρίζες είδαμε κάτω στην κρύπτη. Πάνω έχει και γυναικονίτη, που μπορείς να δεις κάτω το ναό. Το καλοκαίρι, 5 με 8 κάθε μέρα, είναι ανοιχτό το μοναστήρι για να έρθετε να το δείτε, να επισκεφτείτε το Καστελόριζο. Και έχει και εδώ από αυτά τα πανέμορφα ψηφιδωτά με τα βότσαλα, στο κέντρο της αυλής. Και εδώ υπάρχει και ένα μικρό μουσείο. Και κοιτάξτε εδώ πως ήταν το μοναστήρι πριν γίνει η αναστήλωση. Ξεκίνησε κάπου το 2011 και ολοκληρώθηκε το 2019. Πανέμορφο μοναστήρι, ιδιαίτερο μέρος. Αν έρθετε Καστελόριζο, οπωσδήποτε θα περάσετε μια βόλτα από εδώ. Τι απίστευτα που είναι αυτή την ώρα τα χρώματα στο λιμάνι. Στο μικρό Παρίσι, ωραίο. Ναι. Τι κάνετε, το όνομά σας? Σακύρη Παρασκευή. Γεια σας κυρία Παρασκευή, πώς πάτε? Καλά, εσείς καλά? Όμορφα, ωραία. Χάρηκα. Πάμε στο ξενοδοχείο μας τώρα. Αυτό είναι το δωμάτιό μας, είναι δίχωρο. Έχει αυτό το σαλόνι μπροστά, με καναπέ που γίνεται κρεβάτι και μέσα υπνοδωμάτιο. Και μας έχουν και φρουτάκια εδώ πέρα. Φρουτάκια καλωσορίσματος. Εντάξει, και αυτή την ώρα είναι κουκλίστικο το λιμάνι. Και έχουν βάλει αυτά εδώ τα φώτα μέσα στο νερό και είναι πολύ εντυπωσιακό το θέαμα.
Εν τω μεταξύ, οι γατούλες αναπόσπαστο κομμάτι του νησιού και αυτή την ώρα μαζεύονται γύρω από τις ψαροταβέρνες. Καλημέρα! Πόσο τέλεια είναι να ξυπνάς στο ανατολικότερο άκρο της Ελλάδας. Και τι όμορφα χαλήνια, ήρεμα, παραδεισένια, κουκλίστικα είναι εδώ πέρα. Το ξενοδοχείο που μένουμε, το Μεγίστη Hotel, είναι το τελευταίο κτίσμα του οικισμού από αυτή τη μεριά. Δίπλα από το ξενοδοχείο μας υπάρχει ένα μονοπάτι που βγαίνει σε αυτό το απίθανο μέρος όπου υπάρχει μια υπαίθρια έκθεση γλυπτικής. Είναι έργα που έχει κάνει ο κύριος Αλέκος εδώ πέρα στο φυσικό βράχο. Λογικά θα πετύχουμε τον κύριο Αλέκο σε εκείνο εκεί το κτίριο, το οποίο χρησιμοποιεί σαν ατελιέ γλυπτικής τέχνης. Μοιάζει με κλεισάκι, αλλά δεν είναι. Ήταν παλιά αποθήκη καυσίμων. Αυτές οι πέτρες ήταν εδώ. Ναι, ήταν σαν τις δίπλα, σαν αυτές εκεί. Δηλαδή ήταν έτσι και τα έκανε έτσι. Ναι. Δεν μπορεί. Τι θεός είναι αυτός? Τι λέει? Ποιητικός, τραγικός, φιλοσοφικός λόγος. Τέλειο. Αυτό είναι το όνομα του καλλιτέχνη. Αλέξανδρος Ζιγούρης. Και μέσα σε αυτό εδώ το σπιτάκι που μοιάζει με κλεισάκι έχει και άλλα από τα έργα του. Από πότε ξεκινήσατε εδώ να φτιάχνετε? Το 2007. Από το 2007. Τα έξω. Και εδώ μέσα από το 2015. Δύσκολος είναι, σκληρός. Εντάξει, είναι σκληρός, αλλά είναι και μέσα και μαλακά στοιχεία, σαν και μολία και είναι... Χαλάνε. Αυτά κάτω στο πάτωμα είναι ονόματα αρχαίων Ελλήνων γλυπτών. Και αυτά είναι έργα μιας Γερμανίδας ζωγράφου. Ποιο είναι το πιο σημαντικό, το στόμα ή... Το στόμα είναι πολύ. Το στόμα κρίνεται όλη η φυσιογνωμία, σε τι κατάσταση βρίσκεται, σε στοχαστική κατάσταση βρίσκεται, σε αμέτωχη, σε ανάποδη. Καλή συνέχεια με το έργο σας εδώ. Ευχαριστώ, ευτυχή. Την άλλη φορά που θα έρθεις θα είναι τελειωμένο σίγουρα. Ναι, ο Απόλλωνας. Πάντως αφήνετε εδώ την υπογραφή σας, πολύ όμορφη. Άντε να είστε καλά, καλή συνέχεια. Γεια σας. Επιστρέψαμε στο ξενοδοχείο μας, πάμε να φάμε πρωινό. Υπέροχο πλούσιο πρωινό με μεγάλη ποικιλία και υπέροχη θέα με την οποία το απολαμβάνεις. Τρώμε και φεύγουμε για εξερεύνηση. Καλημέρα Φανταζή. Τι γίνεται? Μια χαρά. Ωραία. Έτοιμος? Ναι. Πάμε πάνω στο βουνό, πάμε να ανέβουμε αρχικά τα 400 σκαλοπάτια. Αυτό είναι το τέλειο με τον Καστελόριζο. Έχει αυτό το βράχο από πίσω που είναι σαν μπαλκόνι. Και ανεβαίνεις πάνω και βλέπεις τέλεια θέα. Αυτό είναι το μονοπάτι 7. Είναι το πιο δημοφιλές μονοπάτι στο νησί. Και είναι το μονοπάτι που περισσότεροι τουρίστες που έρχονται εδώ, κυρίως ξένοι, ανεβαίνουν για να φτάσουν να δούνε τη μονή του Αγίου Γεωργίου.
Κάνουμε μια μικρή παράκαμψη για να δούμε τη σημαία, η οποία είναι βαμμένη στο βράχο και στέκει περήφανη εδώ πάνω από το λιμάνι του Καστελόριζου. Τη τέλεια θέα που έχει από εδώ πάνω. «301, πλησιάζουμε». Φτάσαμε πάνω, ανεβήκαμε τα 400 σκαλοπάτια. Κοιτάξτε τι επική θέα που έχει από εδώ. Και εδώ υπάρχει και σημαία. Ανεβήκαμε και εδώ πάνω είναι επίπεδο, σαν οροπέδιο. Αυτό ήταν αρχαίος τάφος. Έχει πολλούς τέτοιους στο νησί. Να φάμε και κάτι, εδώ τα αγαπημένα μας μπισκότα, γεμιστά με κρέμα γιαουρτιού. Τέλεια θέα έχει από εδώ πάνω. Εν τω μεταξύ είναι πάρα πολύ εντυπωσιακά αυτά εδώ τα βράχια. Σαν φυσικό κάστρο είναι. Αρχαίο πατητήρι, κάτι που σημαίνει ότι και γύρω από εδώ πριν από 3.000 χρόνια υπήρχαν αμπέλια. Αυτό είναι ένα από τα πιο έτσι κρυφά μονοπάτια του νησιού. Αυτός εδώ είναι ο λεγόμενος θρόνος του Καστελόριζου. Το κέντρο του κόσμου. Κοιτάξτε, κάθεσαι εδώ και απολαμβάνεις την υπέρτατη θέα. Εντάξει, τι επικό μέρος είναι αυτό. Και εδώ είμαστε πάνω κάτω, στο κέντρο του νησιού κατά κάποιο τρόπο. Και να είμαστε, βγήκαμε πάλι κάτω. Αυτός είναι ο δρόμος που ενώνει το λιμάνι με το αεροδρόμιο. Φανταζία, ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Τέλεια βόλτα, έχεις φοβερές γνώσεις. Είσαι η κινητή εγκυκλοπαίδεια του νησιού. Άντε, να είσαι καλά, γεια. Φιλάκια. Λοιπόν, εδώ πέρα βγήκαμε στον Άη Γιώργη που είναι δίπλα στη θάλασσα. Είναι ο Άη Γιώργης του Πηγαδιού, έτσι λέγεται, και είμαστε ουσιαστικά πίσω στο λιμάνι. Εδώ υπάρχει ένα μνημείο αφιερωμένο σε 33 Καστελορίζιους πρόσφυγες που έχασαν τη ζωή τους κατά το ταξίδι της επιστροφής τους πίσω στο Καστελόριζο από την Αίγυπτο. Ήταν 29 Σεπτεμβρίου του 1945, μετά τον πόλεμο, πρόσφυγες που είχαν φύγει από εδώ κατά τη διάρκεια της κατοχής επέστρεφαν πίσω στην πατρίδα τους. Ήταν ένα πλοίο με πάνω από 500 άτομα. Καλώς ορίσατε. Το νησάκι πώς φαίνεται? Πανέμορφα. Γεια σας, τι κάνετε? Μια χαρά. Το όνομά σας? Βαρβάρα από το ακριτικό Καστελόριζο. Από εδώ είστε? Από εδώ είμαι. Γέννημα θρέμα. Εδώ σχολείο όλα εδώ? Σχολεία όλα, δεν πήγα πουθενά. Παλιά είχε πιο πολλά Πάρα σπίτια. πολλά. Ήταν γεμάτο σπίτια να άναψε φωτιά και τα κάψανε. Είχε 14.000 κόσμο. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Όταν ήμουν μικρή, εγώ έφτασα 2.000. 2.000 άτομα, δηλαδή το σχολείο ήταν. Το σχολείο, τους πολλούς μαθητές δεν τους εγνώριζα. Σοβαρά. Ήταν από την άλλη μεριά, ναι. Μπήκαμε τώρα σε βάρκα και πάμε να δούμε τα μικρά νησάκια που βρίσκονται στη βόρεια πλευρά του Καστελορίζου, ακριβώς απέναντι από το λιμάνι. Να είμαστε στον Άη Γιώργη, ένα από τα μικρά νησάκια που βρίσκονται εδώ στα νυχτά του Καστελόριζου, το οποίο εδώ, έξω από την εκκλησία του Αγίου Γεωργίου, έχει και ταβέρνα, έχει και καφέ μπαρ, έχει και ξαπλώστρες και είναι ένα μέρος που μπορείς να έρθεις όλη τη μέρα να αράξεις εδώ και να κάνεις και μπάνιο. Έχει υπέροχη θάλασσα και παρότι το Καστελόριζο δεν έχει γενικά παραλίες, εδώ έχει ένα κομματάκι μικρό με λίγο άμμο που μπορείς να πλατσουρίσεις στα νερά σαν να είσαι παραλία. Τέλειο και πάρα πολύ ωραία φτιαγμένο και το εκκλησάκι πανέμορφο. Τα νερά φοβερά, τα βράχια, πω είναι υπέροχα είναι. Το νησί εντωμεταξύ είναι δύο νησιά σε ένα που ενώνονται από μια λεπτή λωρίδα γης. Εδώ αυτά τα βράχια είναι στο κέντρο και υπάρχει το από εκεί και το από εδώ. Πάμε τώρα να κάνουμε και το γύρο του νησιού του Άη Γιώργη, να πάμε από την άλλη μεριά και να δούμε και το ψωμί. Να το, αυτό είναι το νησί Ψωμί, λέγεται έτσι επειδή μοιάζει με Καρβέλι. Αυτό εκεί το μεγάλο νησί είναι η Στρογγύλη, το ανατολικότερο άκρο της Ελλάδας.
Και εδώ είναι οι λεγόμενες πλάκες. Από εδώ, από αυτό εδώ το σημείο, βγάλανε πέτρα πριν από περίπου 150 χρόνια, στις αρχές του 20ου αιώνα, για να χτίσουν όλα τα πανέμορφα αρχοντικά που βρίσκονται στο Καστελόριζο. Το μέρος πλέον είναι κάπως ιδιαίτερο και υπάρχει κόσμος που έρχεται εδώ και κάνει μπάνιο. Δεν έχει παραλία, αλλά έτσι αυτές οι πλάκες βολεύουν λίγο να μπεις και να λατσουρίσεις. Λοιπόν, είμαστε τώρα στο λιμάνι του Καστελορίζου και θα κάνουμε κάτι πολύ ιδιαίτερο. Θα πούμε στο καταμαράν που μας έφερε εδώ στο Καστελόριζο, το Δεκάνησο Sprite, το Δεκάνησο Seaways, και θα πάμε στη Ρο. Είναι ένα πολύ ειδικό δρομολόγιο, δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να κάνει ο καθένας, δεν είναι δρομολόγιο της γραμμής που λένε. Είναι μια ειδική περίπτωση με ειδική άδεια. Θα πάει αυτό εδώ το σκάφος, το καταμαράν, το Δεκάνησο Sprite, να δέσει στη Ρο. 10 λεπτά από το Καστελόριζο, είμαστε στη Ρο. Έχουμε και μια ομάδα παιδιών από τη Ρόδο. Φτάνουμε, μπαίνουμε στη Ρο. Πολύ συγκινητική στιγμή. Ένα επιβατικό πλοίο, ένα πλοίο που κάνει δρομολόγια της γραμμής, να δένει στη Ρο. Είναι μεγάλη τιμή σήμερα για μας να πατάμε αυτά τα χώματα. Πάρα πολλά χρόνια προσπαθούμε να δέσουμε στην κυρά της Ρο. Σήμερα τα καταφέραμε. Ευελπιστούμε του χρόνου να μπορέσουμε να εντάξουμε στα δρομολόγια μας την κυρά της Ρο μόνιμα, σε τακτική βάση, ώστε να συνδέεται με τη Ρόδο και με το Καστελόριζο. Αυτό είναι το εκκλησάκι της Ρο, ο Άι Γιώργης. Επειδή στο Καστελόριζο έχει άλλους 6 Αγιώργηδες, αυτόν το λένε ο 7ος. Ο 7ος είναι εδώ στη Ρο. Κάνετε ποτέ λειτουργίες πια ή... Έχω κάνει λειτουργίες, έχω βγάλει Πάσχα τα παιδιά. Α, έρχεστε για το... Ναι, το Μεγάλο Σαββάτο έρχομαι και τους κάνω... Πετύχαμε και τον Παπαγιώργη που είναι ιερέας του Καστελορίζου. Ήσουν της θάλασσας θεριό, κύρα μου δέσποινα της Ρο, ύψωνε σαν παλικάρι τη σημαία στο κοντάρι. Μα τώρα κι ανεγέρασες και τόσες μπόρες πέρασες, μη σκιάζεσαι και μη θωρείς, μα δέσποινα παντού θα βρεις. Δέσποινα Χλαδιώτη, κυρά της Ρο, 1890-1982. Και εδώ είναι ο τάφος της Δέσποινας Αχλαδιώτη, κυρά της Ρο, η οποία για χρόνια σήκωνε την ελληνική σημαία σε αυτό το άκρο της Ελλάδας. Είμαστε πολύ συγκινημένοι, για μας είναι μια πολύ χαρούμενη μέρα. Ο κόπος πολλών ετών, πολλών ανθρώπων, συνεργασία πάρα πολλών φορέων της δημόσιας διοίκησης, μας οδήγησε στο να έχουμε ένα αποτέλεσμα το οποίο μας δίνει ανάταση, ψυχική ανάταση. Αυτό ήταν, φεύγουμε, πάρα πολύ συγκινητική στιγμή για την εκπομπή μας, το γεγονός ότι πατήσαμε το πόδι μας στη Ρο. Τώρα θα πάμε πίσω στο Καστελόριζο. Και τώρα πάμε στο ανατολικότερο νησί της Ελλάδας, πάμε στη Στρογγύλη. Αυτή πίσω μας είναι η Στρογγύλη, η Στρογγυλή. Και αυτός εκεί ο βράχος είναι το ανατολικότερο άκρο της χώρας μας. Φοβερή στιγμή, φτάσαμε σε μία ακόμα άκρη της Ελλάδας. Αν στέκεσαι σε αυτό το βράχο, είναι το πρώτο σημείο που θα δεις την Ανατολή στην Ελλάδα. Ωραία, πάμε τώρα και από πίσω. Και να που ένας ακόμα ταξιδιωτικός στόχος της εκπομπής μας εκπληρώνεται. Πατάμε στη Στρογγύλη, το ανατολικότερο νησί της Ελλάδας. Από εδώ φαίνεται και ο ιστορικός φάρος της Στρογγύλης, στην κορυφή του λόφου. Εν τω μεταξύ τα νερά είναι κρίσταλο, κοιτάξτε εδώ. Και από εδώ το τέλος, το χάος. Στα πόσα μίλια η Κύπρος. Φεύγουμε τώρα και από εδώ. Κάνουμε τώρα το κύκλο της Στρογγύλης από την νότια πλευρά για να δούμε και από εδώ τον φάρο. Και πάνω δίπλα στο φάρο είναι και ο Άγιος Νικόλαος, το εκκλησάκι.
Πίσω Καστελόριζο, πίσω στη Μεγίστη και ήρθε η ώρα για φαγητό. Θα φάμε κάτι καλό. Μια τέλεια χωριάτικη σαλάτα με κάπαρι. Αυτή είναι αυθεντική νησιώτικη σαλάτα. Τι έχουμε εδώ, μια υπεργαριδομακαρονάδα από τα χεράκια του Γιώργου του σεφ. Το ζυμαρικό είναι λιγκουίνι και φαίνεται τέλεια, πάρα πολύ σαλτσερή. Άψογο αλντέντε και οχτανόστιμη σάλτσα. Γιώργο, συγχαρητήρια, μακαρονάδα φανταστική. Ευχαριστώ πάρα πολύ, ευχαριστώ. Από πού είσαι? Είμαι από Καστελόριζο, μεγάλωσα στη Ρόδο. Μέσα από τον Ευτύχη Μπλέτσα έχω μάθει να ταξιδεύω και να μαγειρεύω και να αγαπάω αυτό που κάνω. Γιατί η μαγειρική είναι μια τέχνη και μαζί με τα ταξίδια γίνεσαι καλύτερος άνθρωπος. Τέλεια, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Καλή δύναμη. Να είσαι καλά. Γλυπτό με δελφίνια δεν έχει μόνο η Ρόδος, έχει και το Καστελόριζο. Γεια σας, Κυριακή. Γεια σας, καλώς ήρθατε στο νησί μας. Εδώ τι ωραίο κάνετε, τι έχετε? Είναι το Λύκειο των Ελλήνων Καστελορίζου και κάνουμε διάφορες δραστηριότητες με τα παιδιά. Προσπαθούμε να μάθουμε τον πολιτισμό του νησιού και κάνουμε έτσι ωραία πραγματάκια. Έχουμε ραπτική, έχουμε θεατρικό εργαστήρι, παραδοσιακούς χορούς, μαγειρική. Και τώρα πετύχαμε μάθημα μαγειρικής. Εδώ φτιάχνουν μπισκοτάκια, πιτάκια, κάτι τέτοιο. Γεια σας, ευχαριστούμε. Γεια σας, ευχαριστούμε. Ήρθαμε και στο Μανδράκι, τον πίσω δεύτερο κόλπο στη βόρεια πλευρά του Καστελόριζου. Εδώ υπάρχει και παραλία για μπάνιο. Επίσης εδώ οι ντόπιοι ψαράδες έχουν συνήθως αραγμένες τις βάρκες και τα καΐκια τους. Εδώ στο Μανδράκι είναι και τα γηπεδάκια, όπως λένε αυτό το μέρος. Έχει δύο γηπεδά μπάσκετ και ποδόσφαιρο 5x5. Έχει και γηπεδό τένις. Και επίσης έχει παιδική χαρά και υπαίθριο γυμναστήριο. Εδώ στο Μανδράκι από την άλλη μεριά στην άκρη βρίσκεται και το κημητήριο της Μεγίστης. Και αυτός είναι ο λόγος που ο δρόμος που φτάνει μέχρι εδώ είναι η οδός αναπαύσεως. Εδώ μπροστά ακριβώς στο κημητήριο είναι το εκκλησάκι της Αγίας Βαρβάρας. Και εδώ στο Μανδράκι συναντάμε τη μεγαλύτερη και μία από τις πολύ λίγες παραλίες που έχει το νησί. Για οικογένειες με παιδιά, αυτή η παραλία με ριχά νερά είναι ό,τι πρέπει. Ήρθαμε για να ανέβουμε στην αρχαία Ακρόπολη της Μεγίστης, στο Παλαιόκαστρο. Και ήρθαμε απόγευμα για να δούμε το ηλιοβασίλεμα. Αυτή είναι η είσοδος της αρχαίας Ακρόπολης. Εντάξει, τέλειο μέρος και το υπερτέλειο από εδώ είναι η θέα. Κοιτάξτε εδώ. Φαίνεται και ηρώ κάτω στο πιάτο. Έχει και τούνελ καμένα στο βράχο. Ανεβήκαμε να δούμε και το ψηλότερο σημείο της Ακρόπολης. Έχει και κάτι τεράστιες γούρνες που τις χρησιμοποιούσαν για να μαζεύουν νερό. Εντάξει, απίστευτο μέρος και νομίζω ότι από εδώ βλέπεις ένα από τα πιο εντυπωσιακά ηλιοβασιλέματα όλης της Ελλάδας. Απ' τη μία μαυρίλα, απ' την άλλη ανοιχτωσιά και στη μέση το ηλιοβασίλεμο. Καταπληκτικό. Καλημέρα! Μια νέα μέρα ξεκινάει στο πανέμορφο ακριτικό Καστελόριζο. Αυτή την ώρα το πρωί με το που βγαίνει ο ήλιος είναι το κάτι άλλο. Είναι ο λόγος που αξίζει κάποιος να έρθει να διανυκτερεύσει στο Καστελόριζο και όχι απλά να το δει με ημερήσια εκδρομή. Λοιπόν, σήμερα θα μπούμε πρωί σε βάρκα και θα πάμε να δούμε το πιο διάσημο αξιοθέατο του νησιού. Φύγαμε! Κινούμε
Είμαστε παράλληλα με την ανατολική ακτή του νησιού. Εδώ έχει κάθετα βράχια που καταλήγουν στη θάλασσα. Φτάσαμε! Αυτή εδώ πίσω μας είναι η είσοδος για την μπλε σπηλιά, τη γαλάζια σπηλιά. Εν τω μεταξύ απ' έξω δεν φαίνεται πολύ, είναι πολύ χαμηλή. Και οι βάρκες τσίμα χωράνε να μπουν μέσα. Ξαπλώνουμε για να μπούμε. Πάμε. Κοιτάξτε εδώ, απίστευτο είναι. Κοιτάξτε χρώμα που έχει το νερό. Είναι λες και είμαστε σε πισίνα που έχει φώτα μέσα. Και όλο αυτό το γαλάζιο χρώμα είναι το φως του ήλιου που κάνει αντανάκλαση στο νερό. Εντάξει, είναι θαύμα. Η σπηλιά είναι τεράστια, έχει μήκος περίπου 100 με 120 μέτρα. Πηγαίνεις και πηγαίνεις. Πω και όσο πηγαίνεις μέσα φαίνεται απίστευτα το πίσω με την είσοδο. Καλά, πόσο τεράστια είναι, είναι τέλειο. Πάει, Πόσο, δηλαδή πηγαίνει και έχει κι άλλο. Σας φέρει. Έχει και νυχτερίδες. Έχουμε πάει σε πολλές γαλάζιες σπηλιές και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, αλλά σαν αυτή πραγματικά δεν έχουμε ξαναδεί. Τόσο μεγάλη και τόσο εντυπωσιακή. Το ωραίο είναι ότι εκτός από το άνοιγμα που μπαίνει η βάρκα, υπάρχει άνοιγμα κάτω από το νερό και έτσι μπαίνει αρκετό φως μέσα και φωτίζει το χώρο. Το βαθύτερο σημείο είναι στην είσοδο, περίπου 24 μέτρα, και όσο πάει προς τα μέσα ρηχαίνει και εκεί στην παραλία πάει στο 0. Τι φοβερό μέρος. Wow. Εδώ σε αυτό το σημείο, κοντά στην είσοδο, και τα βράχια παίρνουν αυτό το χαρακτηριστικό μπλε χρώμα. Κοιτάξτε εδώ. Πάμε τώρα πάλι έξω, ξαπλώνουμε στη βάρκα. Βγήκαμε, είμαστε πάλι έξω. Έξω στο φως. Τέλεια ήτανε, φοβερή εμπειρία. Αξίζει να έρθει στο Καστελόριζο απλά και μόνο για να δεις σπηλιά. Έχει φυσικά και άλλα πολλά ακόμα πράγματα να δεις και να κάνεις, αλλά αυτός είναι ο λόγος που θα πεις πρέπει να πάω στο Καστελόριζο να δω αυτή τη σπηλιά. Αυτή είναι μια άλλη σπηλιά λίγο πιο νότια που λέγεται Κολώνες. Εδώ είναι το νοτιότερο σημείο του νησιού, είναι το τέλος του νησιού κάτω-κάτω. Τέλεια, λοιπόν, πάμε σιγά σιγά τώρα πάλι προς τα πίσω. Πήγαμε στο καταμαράν, το Δωδεκάνησο Sprite και αποχαιρετήσαμε το Καστελόριζο. Σε 2,5 ωρίτσες θα είμαστε στη Ρόδο. Εμείς είμαστε ευτυχισμένοι πλέον που σας φέραμε με την εκπομπή μας και στο ανατολικότερο άκρο της Ελλάδας. Σας χαιρετάμε, να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!